Γεια σου καπετάνιο. Πέλια πού πάτε? Στο Άγιο Πνεύμα. Έχει τα πολυμάνια τις μηχανές. Είναι πίσω πρόεδρε, έχω το ταμείο. Έτοιμη η ομάδα. Πα. Θα αργώσουμε, Ναι. Πώς θα πάει? Εκεί πάτσα χάρη. Πα. Να ήρθε και ο Φάνη. Ρε Φάνη. Μα είπε ο Κώστας δεν φεύγει, λέω άμα δεν έρθει ο Φάνης. Δεν φεύγω από εδώ με τίποτα, λέει. Αποκλείεται. Δοκίμαζα εδώ, θα φύγετε ή δεν θα φύγετε. Και παράκα. Να το. Πες μου θα έχουμε και σκούτερ με Ακράποβιτς στη βόλτα. Οχ, σούζες κάνουν ρε μαλάκα. Να και ο Γιάννιος. Δώσ' του Γιάννη. Να τα empty, να τα. Έλα νεκτάριε. Βρουν. Απαπαπα. Συγκρουόμενα θα γίνει. Πόσα είναι μωρέ? Ο πρόεδρος. Όχι, δεν είναι ο πρόεδρος. Πάμε. Πάμε, φύγουμε. Και Θεός βοηθός, Χαμός είναι, χαμός! Ο Φάνης τον έχει μαζί του. Τελευταίος είναι ο πρόεδρος, ο Σκούπας. Πού είναι η πόρτα? Ακόμα δεν φύγαμε. Εντάξει μας. Ωραία. Και χάθηκε η ομάδα. Τι έγινε, ακόμα δεν ξεκινήσαμε και το Ένας πάει κάτω, όλοι κάτω. έτσι, ωραίο. Πάμε, ξεκινάτε. Γίνεται χαμός, πάρα πολλές μηχανές. Ο πρόεδρος πάλι εδώ, 30 είναι, 40 είναι. Κάπου εκεί πρέπει να είναι. Κάποια στιγμή όταν πάμε πάνω σε μια κορφή θα μετρηθούμε. Όλα καλά μέχρι τώρα. Θα δείτε καλή βόλτα. Πού τα βρήκε πάλι? Εδώ. Τι έγινε? Ποτάμι περνάμε? Έλα με τον πάλι. Ποιο τσαντάκι? Μωρέ το τσαντάκι! Άστο να κοντά, μωρέ. Ωραία μαλάκα. Μωρέ το τσαντάκι σου είναι ανοιχτό! Το τσαντάκι σου! Το τσαντάκι σου είναι ανοιχτό ρε, τέρμα! Κάνε μωρέ εδώ. Από δεξιά. Κάτι φαράγγια. Θα περνάει ή θα μας κολλήσει εδώ πέρα ο πρόεδρος? Εδώ μέσα θα μείνουμε. Το
Πώς το βλέπεις το πράγμα? Πα. Τόσο κόσμο το χωριό έχει να δει. Ανάσταση. Πού πας? Φεύγεις? Είχαμε ένα μικρό αντίστημα. Να έχουμε ένα μηχανάκι. Δίνουμε τελικά. Φεύγουμε τελικά. Μεγάλη ζημιά. Παρατυπώτα. Πάμε. Ελάχετε. Μπήκαμε στο νερό. Να ο σκύλος. Επίθεση. Θα πάμε δεξιά πάνω. Το ξέρεις? Τα ξέρει όλα ο πρόεδρος, απ' έξω. Και εμείς καθόμαστε εδώ και παλεύουμε τα GPS και τα αρχίδια. Πάνω κάτω και αριστερά. Γεια σου καπετάνιο. Πέλια, πού πάτε? Στο Άγιο Πνεύμα. Έχει τα απολυμάνει τις μηχανές. Έχει? Γιατί? Όχι, δεν άκουσα τι μου είπες. Δεν άκουσα τι μου Έχετε είπες. απολυμάνει τις μηχανές. Έχετε πάει στο σταθμό απολύμανσης από τη στιγμή που δεν πάτε σε εκτροφικές μονάδες. Για κάτσε γιατί με παίρνει τηλέφωνο, μα δεν πέρασε κανείς από εδώ. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω, εγώ εσάς είδα τώρα και ανεβαίνετε. Εγώ τώρα ήρθα. Ναι. Απολυμμένο 2 φορές την ημέρα τα μάξι μου. Και έρχεστε εσείς να με κρατήσετε εμένα. Μισό λεπτό. Πόσους αρρώσεις κυκλοφοράνε. Έχουνε το σταθμό στα 3 μοναστήρια και απολυμμένουν. Να απολυμάνατε. Για να πείτε, ξέρω εγώ που είσαστε χθες. Μια βουτσέ θα κολλήσετε από ένα βουνό αν φέρετε τις αρρώσεις σου λες εδώ. Δηλαδή κάνετε το χόμπι σας στη ράχη τη δικιά μου. Μας τώρα δεν ξέρουμε τέτοια πράγματα. Έτσι είναι η αλήθεια. Μα μην το. Μα δεν ήρθαμε εμείς για να σαρωστήσουμε, ρε καπετάνιο. Μην τα λες τώρα αυτά. Αυτό εντάξει που λες δεν ξέρουμε κάτι. Δεν το κάνουμε κάτι. Δεν ξέρετε, δεν έχετε ακούσει τι γίνεται στην κτηνοτροφία. Καπετάνιο μου. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Έχεις δίκιο, αλλά δεν ξέραμε κάτι εμείς τέτοιο πράγμα. Όχι δεν ξέρατε κάτι. Δεν το ξέρετε, τι ψέματα. Βουίζουν οι τηλεοράσεις, βουίζουν να μην κάνεις βόλτες στα βουνά. Απολυμμένο κάθε μέρα. Δεν το έχω ακούσει εγώ. Έχουν πει να μην κάνεις βόλτες στα βουνά. Δεν το έχω ακούσει. Σε κτηνοτροφικές περιοχές όταν πηγαίνεις πρέπει να είσαι απολυμμένος. Ξέρω και δεν νόμος του κράτους είναι. Μα δεν το ξέρω αυτό, δεν το έχω ακούσει. Νόμος του κράτους είναι, μπορεί να είναι το 14. Εντάξει, αλλά το έχουν πει. Κάντε το χόμπι σας, όχι για δουλειά. Το χόμπι σας. Καλά, δεν κάνουμε κάτι κακό, ρε καπετάνιο, δεν κάνουμε κάτι. Δεν το λες και κάνουμε σκοτώνουμε άνθρωπο. Όχι, δεν σκοτώνουμε τα άνθρωπο. Θα φέρετε την αρρώστια εδώ. Εντάξει, έχεις δίκιο, μα δεν κάνουμε κάτι επίτηδες. Αυτό δεν ας πω. Αυτό είναι, η σάγνη άλλος θα με καταστρέψει σε μένα. Είναι θέμα μίας, δεν είναι κάτι που κάνουμε επίτηδες για να μας κάνετε για πίτηδες. Δεν σου λέω εγώ όχι. Δηλαδή το βρήκαμε εδώ, δεν γίνεται. Μας τώρα μου έχεις Δηλαδή δίκιο. εγώ ότι με αποσχολεί θα μου πάω στον δρόμο. Μας τώρα, σου είπα εγώ, όχι, μα είναι δυνατόν. Πώς θα προστατευτείς κάθοντας εδώ πέρα όλη η μέρα να τέτοια να τσι... Συγγνώμη, αλλά είναι νόμος του κράτους. Έτσι. Δηλαδή εσύ που ήρθες να κάνεις το κέφι σου. Άντε πάλι. Το κέφι σου δεν θα κάνει, δεν είναι Δεν είναι δουλειά. κακό να κάνουμε το κέφι. Μα δεν είναι κακό. Καθόλου κακό δεν είναι. Μπράβο, δεν το ξέραμε. Να έχεις το Όχι, χαρτί. μα δεν το ξέρουμε. Και απαγορεύεται να πας στην Δεν το θα πάω. Μα δεν θα πάω, μα αυτό είναι το θέμα. Καταλαβαίνεις πως το λέω. Μας τώρα σε καταλαβαίνουμε από την αρχή σε καταλάβαμε. Σου είπα εγώ ότι δεν σε καταλαβαίνω, κάνεις την άκρη να περάσω. Δηλαδή τι πρέπει να κάνω.
μάσα που κάνουν. Δεν Δεν πέρασε. ξέρω άντρα μου, εγώ ήρθα τώρα, είσαστε για να μένετε από εκεί. Λέγατε, δεν είδα. Εμείς πρέπει να ανεβούμε, αν θέλετε ελάτε να σας εγκεράσουμε. Θέλουμε την κουμπιά, αλλά δεν ξέραμε ότι πρέπει να γίνει αυτή η διαδικασία. Αν είχατε χαμηλά μια ταμπέλα, δεν θα κουνούσε άνθρωπο. Ελάτε πάνω να σας κεράσουμε να μας το πείτε ολονό, σαν μάτια. Δεν έχουμε εμείς κακή διάθεση. Απλά επειδή είναι τερτιδάκι, είμαστε να πάμε να δούμε πώς είναι. Ζωήρεψε. Αν έχουν ανεβεί κι άλλοι πάνω, πρέπει να σταματήσουμε να κατέβουν. Ό,τι θέλετε κάνετε, κοπέλια, εγώ σας αφήνω στην Ελάτε να κρίση. σας κεράσουμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Κατάλαβες. Εάν είναι ένα Αφού έχω μείνει από το γιατρό πίσω, θα το πέρασα. Όχου μαλά. Φτάσαμε στο Άγιο Πνεύμα μετά από πολλές δυσκολίες. Μάνισε η κατσίκα, μάνισε. Όπα! Αυτά είναι τα ωραία. Τα γίνεται. Γίνεται πόλεμο εδώ μάλλον. Θα το ρίξει. Θα το πετάξουμε. Τι μαλαρακή εδώ. Μαλάκα θα μας τα ρίξει. Το Αφρικα. Δεν πάμε καλά. Ζουλαθήκαμε τελείως. Ωραίο μέρος.
το ωραίο μέρος. Άλλο φρούτο. Για βάλε. Σώπα μου, να το... Τι κάνει. Βέβαια, αλλά... Ένα μπούστι. Είδε τι έβαλε ο Κώστας. Ένα γκρεμνό. Αχ, μύρισε το θυμάρι, Τι ρίγανε, τι μύρισε. Τάτα μας. Ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα. Αγράδα. Σήκωσε. Φτάσαμε στο πλακιά. Φτάσαμε στο πλακιά. Φεύγουμε. Είναι χωρά. Πού είναι ο πρόεδρος, έχει κάτσει? Φτάσαμε στο μπλακιά. Θα πάρω πόζα. Πού θα πω. Ποια είναι η Νεράιδα, πού είναι η Νεράιδα πάλι? Στη Λίμνη ρε, στην Κουρνά, ένα μαγαζί το λένε Νεράιδα. Το γαμό τώρα. Βατζώθηκε εκεί, πήγαν κατέβω χρά, κάνε και φύγαν όλα τα κουμπιά φύγανε μάλλον. Άγιος Ιωάννης. Κάνε προσευχούλα να φτάσουμε κάτω. Ναι. Ο Άγιος Ιωάννης. Μπα σιγά, ανοιχτά θα είναι. Ανοιχτά. Ήρθαμε στην Αργυρούπολη. Ένα ταγκάμπριο. Παιδιά. Δεν θα κάνω χοπουλιό.
πίσω σου. Στόψε πίσω. Δεν έχω χρήμα βίδα στο ποτάμι. Όσους πετούνε. Απετσουράζει δυνατός ο πάλι. Τόση περιπέτεια, πήρε εκεί σακίδια, πήρε πέρα πράγματα. Ωραία, του κάνει ο πρόεδρος κάτι τριήμερα, κάτι... Πάλι στο Αλιράνι. Φτάσαμε. Τέλος. Η ώρα είναι 4.30, 5 ώρα είμαστε, εντάξει, πάλι καλά, Καλά τα καταφέραμε. Πάλι στο Αλάνι. Η πόλη του Προέδρου και ακριβώς, παρότι είχαμε τα πρώτα στην αρχή με μια πτώση, αφήκαν κάτι δρόμοι, είχαμε κάτι περιπέτειες εκεί με κάτι πιστολέρους, αλλά εντάξει, όλα καλά, πάκια του. Πάμε στην επόμενη άλλη εβδομάδα, τουριστική καλή. Άντε ρε παιδιά, πού είναι η λίμνη ρε παιδιά.